29 δημοτικά σχολεία της Χαλκιδικής αποτελούν το νεοσύστατο δίκτυο τοπικής ιστορίας. Ο κύριος σκοπός του δικτύου είναι η γνωριμία της ιστορίας του τόπου των μαθητών και των μαθητριών μέσα από έναν διαθεματικό, ζωντανό και κοντινό στο περιβάλλον τους και στην καθημερινότητά τους τρόπο. Στο πλαίσιο αυτό, διοργανώθηκε επιστημονική ημερίδα στην αίθουσα του Εμπορικού και Πολιτιστικού Κέντρου του Αγίου Μάμαντος. Το Φεστιβάλ Τοπικής Ιστορίας είναι η εναρκτήρια, αν θέλετε, εκδήλωση, η οποία έπρεπε να γίνει πιο νωρίς, αλλά δεν μπορούσαμε, για να ξεκινήσει σωστά το δίκτυο σχολείων για την τοπική ιστορία στη Χαλκιδική. Είναι ένα δίκτυο 48 σχολείων από την πρώτη και τη δεύτερη περιφέρεια που ασχολούνται, εκτός από όλα τα άλλα, και με την τοπική ιστορία στην ευέλικτη ζώνη. Στόχος μας είναι τα παιδιά να γνωρίσουν την τοπική τους ιστορία, να γνωρίσουν τα πατήματα των προγόνων τους σε κάθε επίπεδο. Σε επίπεδο λογογραφίας, ιστορίας, εθήμων, ντοπιολαλιάς, ό,τι άλλο μπορούμε. Πόσα σχολεία συμμετέχουν σε αυτό το δίκτυο? Αυτή τη στιγμή ολοκληρωτικά είναι 29 σχολεία από τα 48. Όμως συνάδελφοι και στα υπόλοιπα σχολεία, τα υπόλοιπα 19, έχουν εργασίες σε αυτό το θέμα. Στα πλαίσια της ευέλικτης ζώνης γίνονται προγράμματα διαθεματικά για την τοπική ιστορία. Εμείς φτιάξαμε μια ομάδα έργου η οποία έφτιαξε ένα site όπου δόθηκαν κάποιες πηγές στους συναδέλφους, κάποιες ιδέες, και από εκεί και ύστερα άρχισαν μόνοι τους να δουλεύουν προγράμματα ευέλικτης ζώνης στα πλαίσια της τοπικής ιστορίας. Εκπληκτικά πράγματα έχουν γίνει. Το Σεπτέμβρη, και θέλουμε τη βοήθειά σας σε αυτό, θα κάνουμε άλλη μια ημερίδα όπου θα παρουσιάσουν συνάδελφοι που δεν μπορούσαν τώρα. Έχουμε μόνο κάποιες πολύ γρήγορες δουλειές, κάποια πολύ γρήγορα βιντεάκια. Θα παρουσιάσουν καλές πρακτικές. Έχουν γίνει ιστορικό μυθιστόρημα στην Πορταριά. Έχουν γίνει προγράμματα για την ντοπιολαλιά. Έχουν γίνει μουσεία στα σχολεία. Είναι εκπληκτικά πράγματα που έχουν γίνει. Και να σημειώσω εδώ, να μην το ξεχάσω, ένας από τους στόχους μας ήταν τα παιδιά, γι' αυτό έγινε και δίκτυο, να έρθουν πιο κοντά. Αυτά τα παιδιά θα είναι οι επόμενοι γείτονες. Οι γείτονες του 2025, ας πούμε, θα πρέπει να γνωρίζει ο ένας τα χαρακτηριστικά του άλλου και ιδίως τη θεωρία του. Άρα θα μπορέσουν να αλληλεπιδρούν καλύτερα. Είναι μια πολύ καλή προσπάθεια των δασκάλων και των μαθητών εδώ του νομού Χαλκιδικής. Πραγματικά μαθαίνουν οι μαθητές μέσα από την βιωματική προσέγγιση και μέσα από τη διαθηματική την τοπική ιστορία, χρησιμοποιώντας βέβαια και τις νέες τεχνολογίες, και έτσι η ιστορία δεν είναι μόνο αποστήθηση και ένα μάθημα το οποίο πολλές φορές είναι αποκρουστικό για τους μαθητές, αλλά έτσι μαθαίνουν καλύτερα την ιστορία και ιδιαίτερα την τοπική ιστορία του νομού Χαλκιδικής. Και θα μπορούσε να ενταχθεί και μέσα στο εκπαιδευτικό πρόγραμμα η τοπική ιστορία κάθε περιοχής. Ναι, μπορεί αυτό να γίνει. Υπάρχει προοπτική τέτοια. Σε κάθε περιοχή να μαθαίνουν τα παιδιά, οι μαθητές, για την τοπική ιστορία, όπως γίνεται και εδώ, δηλαδή με το δίκτυο. Για την τοπική ιστορία και την μεθοδολογία διδασκαλίας της μίλησε ο κοσμήτορας της Φιλοσοφικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, Δημήτρης Μαυροσκούφης. Η σημασία της τοπικής ιστορίας έχει να κάνει κυρίως στη σύνδεση του γενική ιστορία με το ειδικό, και συμβάλλει πάρα πολύ στην ανάπτυξη της ιστορικής σκέψης και της αυτογνωσίας σε σχέση με τον τόπο μας. Η τοπική ιστορία, όπως γενικά η ιστορία, είναι ένα πολύπαθο μάθημα. Ωστόσο, στην πρωτοβάθμια ειδικότερα εκπαίδευση έχουμε αρκετές δραστηριότητες τοπικής ιστορίας, και μάλιστα πρέπει να πω ότι είμαι εντυπωσιασμένος για το γεγονός ότι στη Χαλκιδική υπάρχει ένα δίκτυο περίπου 50 σχολείων πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης όπου γίνονται προγράμματα τοπικής ιστορίας. Έχει σημασία αυτό στο να γνωρίσουν τον τόπο τους, όπως πρώτα-πρώτα να γνωρίσουν, όπως κάνουν οι Αγγλοσάξονες, το στενό περιβάλλον, το οικογενειακό πρώτα-πρώτα, μετά το σχολείο, τον τόπο μου, και φυσικά όλα αυτά να τα συνδέσω με την ιστορία της χώρας μου, αλλά και γενικότερα την παγκόσμια ιστορία εν συνεχεία. Τις δράσεις του δικτύου στηρίζει η Εφορία Αρχαιοτήτων Χαλκιδικής και Αγίου Όρους. Εμείς διαθέτουμε το υλικό, τα αρχεία, τη βιβλιοθήκη της Εφορίας στην υπηρεσία της εκπαίδευσης, της πρωτοβάθμιας, δευτεροβάθμιας, της περιφερειακής εκπαίδευσης της Χαλκιδικής, προκειμένου να αξιοποιηθούν με τον καλύτερο τρόπο από τους εκπαιδευτικούς. Θα μιλήσουμε για τους αρχαιολογικούς χώρους από τα προϊστορικά και κλασικά χρόνια,
από τα βυζαντινά χρόνια, τους χώρους και τα μουσεία και για τα εκπαιδευτικά προγράμματα που διοργανώνει η εφορία μας και με τη συνεργασία βέβαια και την στήριξη της τοπικής αυτοδιοίκησης και των εκπαιδευτικών της περιοχής. Έχουν πάντως πολλά να διδαχτούν τα παιδιά. Είναι πλούσια η ιστορία. Βεβαίως, αρκεί να είμαστε ανοιχτοί γενικά σε τέτοιες προσκλήσεις, να γίνονται τέτοια σεμινάρια, τέτοιες συγκεντρώσεις, προκειμένου να ενημερώνονται οι εκπαιδευτικοί και τις πρωτοβάθμιες και αργότερα τις δευτεροβάθμιες, γιατί ακριβώς υπάρχει ένας πλούτος πληροφοριών και γνώσεων που μπορούν να μεταδοθούν στα παιδιά με τον καλύτερο τρόπο. Είναι πολύ σημαντικό το ότι οι ίδιοι οι μαθητές ασχολούνται με την τοπική ιστορία, την ιστορία της Χαλκιδικής, των χωριών στα οποία μεγαλώνουν και ζούνε, συνδέοντας αυτή την τοπική ιστορία με το γενικότερο πλαίσιο της γενικής ιστορίας της Ελλάδας αλλά και ευρύτερα. Είναι επομένως πάρα πολύ σημαντικό το ότι αυτή η προσέγγιση γίνεται επιστημονικά, μεθοδολογικά από τα ίδια τα παιδιά. Με χαρά μας θα έλεγα, φιλοξενούμε το φεστιβάλ έχοντας ως θέμα την τοπική ιστορία. Μία διοργάνωση την οποία την κάνει ο σχολικός σύμβουλος της πρώτης εκπαιδευτικής περιφέρειας του νομού Χαλκιδικής, ο κύριος Μπότσας Γιώργος, ο κύριος Κελεσίδης Βαγγέλης, ο δεύτερος σχολικός σύμβουλος και μία πλειάδα εκπαιδευτικών, οι οποίοι όλοι μαζί αυτοί εργάστηκαν για να αναδείξουν την τοπική ιστορία της περιοχής και συγκεκριμένα του κάθε χωριού. Λέω με τα χαράς γιατί όταν είδα και το θέμα και εγώ ως εκπαιδευτικός ενθουσιάστηκα και όπως έχω ενθουσιαστεί και από τη δουλειά που έγινε στα σχολεία. Έτσι λοιπόν θα έπρεπε αυτή η δουλειά να βγει παραέξω, να τη δει ο κόσμος, να γίνει μια τέτοια ημερίδα και γι' αυτό ο Δήμος με τα χαράς δέχτηκε να βοηθήσει στη διοργάνωση αυτής της ημερίδας. Από ό,τι ξέρω θα βγουν και πρακτικά από τη σημερινή ημερίδα και θα γίνουν κοινωνοί όσο το δυνατόν περισσότεροι πολίτες γίνεται στο Δήμο μας. Βεβαίως να πω ότι τα παιδιά αποκόμισαν τα μέγιστα ωφέλη μέσα από την έρευνα που κάνανε για την τοπική τους ιστορία, έρευνα η οποία τους οδήγησε να μάθουν μέσα από βιωματική μάθηση την ιστορία του τόπου τους και όχι στιγνά από την ανάγνωση κάποιου κειμένου. Μέσα από τις δράσεις του Δικτύου Τοπικής Ιστορίας, τα παιδιά θα γίνουν ικανά να καλλιεργήσουν την κριτική σκέψη, να διαχειριστούν δημιουργικά τις γνώσεις τους και το περιβάλλον, να γνωρίσουν την ιστορική πορεία της πατρίδας τους, να αποκτήσουν ιστορικό λόγο, να εμπεδώσουν τη λειτουργία των αιτιακών σχέσεων, να εμπλουτίσουν τη φαντασία τους, να αναπτύξουν τη συναισθηματική νοημοσύνη, να επικοινωνήσουν και να συνεργαστούν με τους συμμαθητές τους από το ίδιο και άλλα σχολεία, να κατανοήσουν σχέσεις, συμβάσεις, γεγονότα και συνήθειες που αναπτύσσονται στον περιβάλλοντα χώρο τους εξαιτίας της ιστορικής πραγματικότητας και να μεταφέρουν και να συγκρίνουν το σημερινό χώρο που ζουν και μεγαλώνουν με το χώρο που ζούσαν αντίστοιχα παιδιά σε παλαιότερα χρόνια.